Καλησπέρα. Γεια σου, Τάκη. Γεια χαρά. Δικός είναι αυτός. Από το Βύρο να Βίλης είμαι. Γεια σου, Μπίλη. Να σου πω, ρε Τάκη. Θα στην πάρω την τύφα τα μαλλιά, το ξέρεις αυτό, έτσι. Τι λες, θα πάρει. Θα την πάρω την τύφα τα μαλλιά, πώς κουρεύεσαι. Θα πάρω τα μαλλιά. Όπως έχω κουρέψει εγώ την αδελφή σου. Άντε, γεια! Η αδελφή σου δεν είχε κατσαρό μακρύ μαλλί. Την έχω κάνει τώρα με καρεδάκι. Και φαίνεται και η ελιά πίσω. Δεν έχει μια ελιά. Πού να τη δει αυτός. Βέβαια, πού να τη δεις εσύ. Που είσαι και πιο μικρός. Ο ένας και άλλος την βλέπει. Ας. Πες και δωμάτιο. Και από τηλέφωνο κανείς δεν μπορεί να κάνει το μάγκα. Μην είσαι κοροϊδό. Εδώ κυκλοφορώ. Δωμάτιο. Δεν είμαι Λουξεμβούργο. Πειραιά είμαι. Ξενοδοχείο, πες ξενοδοχείο. Όχι, στο σπίτι της είχα πάει. Λοιπόν, έχει ξεχάσει κάτι, πες για τα κλειδιά που ξεχάσει το κομμωδίνο, να τα βρει, να τα θέλει. Όπως μπαίνουμε αριστερά, Ναι, τι είναι την ντουλάπα. Έχει το κομμωδίνο. Έχει και ντουλάπα. Είχαν και ντουλάπα, ναι.